Κύριε Πρόεδρε, θα σταθώ λίγο στο πρόγραμμά σας. Έχετε μιλήσει για 100.000 νέες θέσεις εργασίας. Γνωρίζοντας την οικονομική κατάσταση της χώρας από τη μία πλευρά, αν θα ήσασταν βέβαια, αν την επομένη των εκλογών ήσασταν εσείς κυβέρνηση, μιλάτε για 100.000 θέσεις νέες εργασίας. Από τη μία πλευρά έχουμε την οικονομική κρίση, από την άλλη πλευρά και εσείς ως αριστερό κόμμα έχετε μπει σε μία πλειοδοσία υποσχέσεων όπως κάνει το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Με δεδομένα και τις απολύσεις που έχουμε ήδη προεκλογικά. Κύριε Τσούσια, θα είχατε δίκιο να το ρωτάτε αυτό. Εάν εμείς είχαμε ως υπόσχεση στον ελληνικό λαό ότι αν μας ψηφίσει θα δημιουργήσουμε την επόμενη μέρα 100.000 νέες θέσεις εργασίας. Δεν λέμε αυτό. Εμείς καταθέτουμε ένα συγκροτημένο πλαίσιο μιας εναλλακτικής πολιτικής πρότασης. Και λέμε, το είπα και στην εισήγησή μου, ότι δεν μπορεί σήμερα να μιλάμε για έξοδο από την κρίση χωρίς να λογαριάζουμε τη μεγάλη απειλή σήμερα για την ελληνική κοινωνία, που είναι η ανεργία, που είναι οι χαμένες θέσεις εργασίας. Μόνο τη χρονιά που διανύουμε έχουν χαθεί 80.000 θέσεις εργασίας. Είδατε προχθές τα στοιχεία που κατατέθηκαν από την έρευνα του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ, που μιλάει για κρυφή ανεργία, για πλασματικούς αριθμούς, ότι δεν είναι στο 8%, θα κοντέψει το 15% την επόμενη διετία, μαζί με όλους όσους είναι σε προγράμματα μια απασχόληση, όλους όσους εργάζονται έστω και για μια ώρα τη βδομάδα. Και το ερώτημα που θέτουμε λοιπόν στα δύο μεγάλα κόμματα, είναι δυνατόν να μιλάνε σήμερα για έξοδο από την κρίση χωρίς διασφάλιση των θέσεων εργασίας, χωρίς διασφάλιση της απασχόλησης και χωρίς μια συγκροτημένη στρατηγική για τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας? Άρα λοιπόν, όταν εμείς μιλάμε σε βάθος πενταετίας για τη δυνατότητα κάθε χρόνο να έχουμε ως αποτέλεσμα μια συγκροτημένη στρατηγική σε πολλούς τομείς 100.000 νέες θέσεις εργασίας, ως στόχο, δεν μιλάμε για μια υπόσχεση που μπορεί να είναι υπόσχεση προεκλογική. Είναι ένα συγκροτημένο πλαίσιο προγραμματικό, το οποίο βασίζεται τόσο στην των τεράστιων οργανικών κενών σε συγκεκριμένους τομείς κοινωνικών αναγκών στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Πηγαίνετε σε ένα νοσοκομείο. Πηγαίνετε σε ένα νοσοκομείο να δείτε πόσες κενές οργανικές θέσεις νοσηλευτών και γιατρών υπάρχουν, που μένουν κενά τα κρεβάτια στις μονάδες εντατικής θεραπείας και πεθαίνουν άνθρωποι, επειδή δεν υπάρχει νοσηλευτικό προσωπικό να τα πλαισιώσει, να τα στελεχώσει. Πηγαίνετε σε ένα σχολείο να δείτε πόσοι καθηγητές είναι ορομίσθοι και συμβασιούχοι και αναπληρωτές. Έχουμε βρεφονιπιακούς σταθμούς, έχουμε υπηρεσίες φροντίδας όπως βοήθεια στο σπίτι. Γιατί ένα νέο ζευγάρι στη Γαλλία να μπορεί να ανταπεξέλθει ή στη Γερμανία πολύ καλύτερα απέναντι στην οικονομική κρίση, αλλά στην Ελλάδα να μην μπορεί, διότι τα παιδιά του πρέπει να τα πάει σε ιδιωτικό παιδικό σταθμό. Άρα λοιπόν εκεί υπάρχουν κενά, πρέπει να τα καλύψουμε. Δεύτερον, στον ιδιωτικό τομέα. Εμείς μιλήσαμε για ρήτρα απασχόλησης. Τι σημαίνει ρήτρα απασχόλησης? Να μην μπορεί δηλαδή, να μην δικαιούται καμία επιχείρηση η οποία παίρνει ζεστό κρατικό χρήμα ή επιδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωράει χωρίς να καταθέτει πρόγραμμα αύξησης των θέσεων εργασίας. Μιλήσαμε για την ανάγκη αύξηση των δημόσιων δαπανών για κοινωνικές υποδομές, για δημόσια έργα. Λέμε ότι δεν μπορεί να βγούμε από την κρίση χωρίς αύξηση των δημόσιων δαπανών. Και ταυτόχρονα μιλήσαμε και για την ανάγκη να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ενίσχυσης των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων, εκατομμύρια οι εργαζόμενοι σε αυτές που κινδυνεύουν να χάσουν τη δουλειά τους. Μιλήσαμε για την ανάγκη ριζικού οικολογικού μετασχηματισμού της παραγωγικής βάσης της οικονομίας, ώστε να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε ένα πλέγμα προτάσεων. Δεν λέμε μια αόριστη υπόσχεση. Ένα πλέγμα προτάσεων που ως αποτέλεσμα θα έχει τη δυνατότητα σε βάθος πενταετίας κάθε χρόνο να δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας.